καθένας. Είναι θέμα ψυχής. Όταν μπαίνεις στο γήπεδο δεν σκέφτεσαι το χρήμα. Και αυτό το μήνυμα είναι μήνυμα από έναν άνθρωπο ο οποίος αγαπάει την ομάδα και μάλλον έχει παίξει ποδόσφαιρο. Αυτά είναι τα μηνύματα. Ναι, όταν μπες μες στο γήπεδο, κοίταξε ο Παύλος εν μέρει είπε, δεν είπα ότι αυτό το λέει εδώ. Ήταν όμως ένα θέμα που το συζητούσαν όλη την εβδομάδα και επηρέασε την ομάδα. Θεωρώ ότι η ομάδα όπως ήταν έπρεπε να το χρειάζεται και άλλο μάτς. Δεν πιστεύω ότι αυτό εμφανίστηκε σήμερα στο γήπεδο ότι ήταν εμπόδιο, γι' αυτό δεν παίξαμε καλά. Γιατί δεν είναι μόνο ότι δεν παίξαμε καλά στον Πανεγιάλιο και στον Πανεπιστημιακό και σε άλλα παιχνίδια δεν παίξαμε καλά. Η διοίκηση είναι απούσα, κρίμα τελικά ο συγχωρημένος ήταν πολύ ανώτερος. Αφήσω τον συγχωρημένο κατά μέρος, το θέμα είναι τι κάνουμε τώρα. Έτσι λέει ένα ρητό δριός πεσούσες, πάσα νύρ ξυλεύεται. Τώρα μπορούμε να βρίσκουμε ευκαιρίες, μπορούμε να πούμε πάρα πολλά. Το θέμα είναι ότι το καλοκαίρι εγώ που τα έλεγα έπρεπε να τα πω στον αέρα. Όχι να μαρώνουμε το Λευτέρη και με το Χαλκίδη και με τον Κουράκη. Φαίνεται, λέει ένας, ο νόμος του ποδοσφαίρου είναι σαφέστατος, παιδιά. Και δεν χάνεται πουθενά. Ένας παίκτης που έχει να παίξει 13 χρόνια ή 1,5 χρόνο αποχή, 2 χρόνια αποχή, δεν είναι να μπει στην ομάδα. Και πες μου το παρελθόν του κάθε παίκτη. Γιατί όταν με έφερατε εδώ το Ραμίρες, με είχατε ζαλίσει. Φυσικά αριστεροπόδωρο βλέπατε, δεξιοπόδωρο μας φέρατε. Όταν με φέρατε τον Μπεριάν, με είπατε ο Μπεριάν. Ο Μπεριάν 21 χρονών. Έτσι. Και παίρνει και μια τζέπ λεφτά. Θα με πει τώρα γιατί με τον παίκτη ασχολείσαι. Τα λεφτά παίρνει. Άμα δεν θέλει, φεύγει. Το θέμα είναι πού θα πάει. Τον κλέψαμε μέσα από τα χέρια του Ολυμπιακού Βόλου. Άμα ήταν καλός ο Πλατανέας 21 χρονών θα τον άφηνε. Δεν θα τον έδινε δανεικό. Λέω ένα παράδειγμα. Ή μου φέρατε παίκτες που έχουν να παίξουν 7 χρόνια. 5 χρόνια έπαιζε ένας ποδοσφαιριστής, έβαλε 4 γκολ στις προπονήσεις. Και εσείς με τον φέρατε και πολύ καλό. Γιατί ήταν φθηνός. Ό,τι φθηνό δεν είναι και καλό. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, πάμε σε ένα διαφημιστικό.